Να ρωτήσω λίγο κάτι. 30 ευρώ. Κάτε με. Καλά κάνανε και γιουχάρανε, ας υποθέσουμε. Κάτσε, τι και 20 ευρώ πρόστιμο. Στάστε σου. Γιατί κάνεις και κριτική. Ποιο γιουχάρα και τι γιουχάρανε. Αυτό δεν το ξέρω εγώ. Εγώ ήμουνα στο γήπεδο, δούλευα βασικά. Μπορείτε να καταλάβετε τι... Σεκιουριτάς. Ναι. Οργανωμένος οπαδός είσαι, φίλε. Τι μας ενδιαφέρει, ρε. Με ροκάμα το έβγαζε. Στάσου λίγο. Είσαι οργανωμένος και έγινε σεκιουριτάς. Ό,τι θέλεις, ας είσαι παλικάρι. Εντάξει, ναι. Έλα. Ό,τι θέλεις, ας είσαι άστονα. Λέω, ρε πουλάκι μου, είσαι οργανωμένος οπαδός. Όχι, όχι. Και πώς έγινε σεκιουριτάς στον ΠΑΟΚ. Σεκιουριτάς, κανονικά. Α, κανονικά, εντάξει. Ωραία, ναι. Σε εταιρεία είσαι. Ναι, ναι, ναι. Α, συγγνώμη, ναι, ναι. Θέλω να ρωτήσω λίγο, επειδή άκουσα γιούχα, όπως λέτε. Ναι, πού την τοποθετεί. Δεν ξέρω. Να μας την πούνε οι φίλοι που γιουχάραμε. Δεν λέει για κανένας, δεν βγαίνει. Επίσης, άκουσα και χειροκροτήματα στην ομάδα. Για το 0-0 μήπως. Ή τον Μπερμπάτοφ, γιατί προσπάθησε. Μπορεί. Δεν ξέρω, λέω τώρα, εκεί γιουχάρεις και μετά το γυρνάς και κάνεις κολατούμπα. Ποιος ξέρει. Γιατί έχει γίνει εθνικό. Μήπως χειροκροτήσω τον αρχιτέκτορα. Κάνανε πολιτικό μηχανικό εκεί που χτίζει τον ΠΑΟΚ. Που χτίζει, ναι, ναι, το χτίζει τον ΠΑΟΚ. Φίλε, άμα δεις το λαιμό, στο πίσω μέρος του το λαιμού του Σαββίδη, έχει δυο δακαματιές. Άμα το κάνεις το τεστ εκεί τις ίνες που παίρνει και τα λοιπά, τα δόντια του άρνεσεν είναι. Τον δάγκωσε! Α, δεν σου είπα, φίλε, δεν σου είπα, άκουσα και το καλύτερο. Άρχισε να φοριέται πολύ η έκφραση «το παιδί με το ρολόι». Να λένε «δεν μπορεί το παιδί με το ρολόι». Μετά το Σαλπικίδη βγήκε η ρεζινιά. Ναι. Βέβαια δεν λένε ότι δεν μπορεί και το παιδί με το βαμμένο φρύδι γιατί πρέπει να πάμε μετά. Δεν βλέπουν άλλους παίρνει ασκασμό λεφτά. Το παιδί με το ρολόι τους πείραξε. Καταρχάς ο φίλος από τη Σκόπελο είπε ότι δεν ακούγεται κανένα καλό πράγμα έτσι. Κανένα καλό νέο, σωστά. Κοίταξε, αυτό στο νησί που είναι βλέπει πολύ καλά πράγματα. Έξι μήνες. Οπότε θα ξεμέρωσε. Ένα καλό νέο. Για η εμφάνιση του Γλύκου. Τι έκανε η εμφάνιση του Γλύκου. Πλάκα μας κάτι σουτάκια θα πεθαμένα πάνω. Θα κοπείς. Θα κοπείς, μην το κάτι πεθαμένα, κάτι πεθαμένα σουτάκια πάνω του πήγανε. Σε παρακαλώ. Θα είχε και λίγο ενδιαφέρον το παιχνίδι. Σωστό. Στις έντρες θα είχαμε λίγο έτσι ένα φτερούγισμα στην καρδιά. Ναι. Πλάκα μας κάνεις. Να είσαι καλά. Α, το υιοθέτησες κιόλας. Να είσαι καλά, φίλε. Ας του δώσει την Καΐλ κάποια εβδομάδα να την βγάλει βόλτα να τον περάσουν όλα. Μη στα χουριές. Αν έπεσε το ρεύμα στο σπίτι και δεν έχεις ίντερνετ, αν ξέρουν.